Μένοντας στην ίδια άσκηση με ένα προηγούμενο βίντεο, θα θέλαμε να δούμε πώς μπορούμε να πάμε από τα δεδομένα μας που είναι σε αυτή τη μορφή την μπλε, χωρισμένα τα tags δυναμικά, σε μια μορφή που να είναι comma separated και να αγνοεί τα κενά. Υπάρχει ένας τρόπος εύκολος, αν θέλουμε να το χειριστούμε μέσα στον πίνακα, που μπορούμε να τοπογράψουμε μια φόρμουλα, αν ανοίξουμε καινούργια στήλη, tags ας πούμε. Θα μπορούσαμε να πούμε text join, είναι μία από τις αναρτήσεις. Το delimiter που θέλουμε δεν είναι απλά το κόμμα, είναι κόμμα κενό και θέλουμε να κάνει ignore empty, true, και θέλουμε να φέρει τη συγκεκριμένη γραμμή από το tag μέχρι το tag 2. Αν κάνουμε drag and drop το εμφανίζει μόνο του το Excel, οπότε κλείνοντας την παρένθεση εύκολα έχει φτιάξει αυτό που θέλουμε. Τώρα, πώς θα μπορούσαμε να φτιάξουμε την ίδια λογική σε Power Pivot. Ούτε και εγώ γνώριζα. Έκανα μια ερώτηση σε κάποια από τα forums που υπάρχουν και πήρα μια απάντηση που ήταν πολύ ενδιαφέρουσα και πολύ κομψή. Οπότε, με ένα Power Query τραβάμε ουσιαστικά τα δεδομένα του πίνακά μας και βλέπουμε ότι στην αρχή μας τα φέρνει όπως ακριβώς είναι. Τώρα έχει φέρει και τα tags βέβαια. Θα μπορούσαμε να σβήσουμε αυτή την κολόνα προς το παρόν. Remove. Προσθέτουμε το βήμα. Λοιπόν, και η σειρά των βημάτων που μας προτείνανε είναι η εξής. Το change type έχει το default που κάνει μόνο το Power Query και εδώ είναι τα βήματα που μας προτείνουν. Οπότε τι έχουν προτείνει? Ότι λένε θα χρησιμοποιήσουμε μια συνάρτηση που λέγεται Table Combine Columns και αυτή έχει κάποια ορίσματα. Θέλει έναν πίνακα, τη λίστα των κεφαλίδων, μια συνάρτηση που θα μας δείξει πώς θα κάνει combine τις τιμές από τις κολόνες και τον τίτλο της καινούργιας κολόνας που θα φτιαχτεί. Οπότε, ο πίνακας στον οποίο θα βασιστούμε είναι ο change type, το προηγούμενο βήμα πρακτικά, ένας πίνακας. Οι κολόνες τις οποίες θέλουμε, χρησιμοποιούμε το list select γιατί είναι λίστα αυτή που διαλέγουμε για τις κεφαλίδες και διαλέγουμε τώρα table.column_name του προηγούμενου βήματος για να μας φέρει τις κεφαλίδες του προηγούμενου βήματος, του change type, δηλαδή θα μας φέρει group, tag, tag1, tag 2 και από αυτά θα κρατήσει μόνο ό,τι κάνει contain, ό,τι έχει μέσα του τη λέξη tag. Άρα θα μας φέρει όλες τις κολόνες μέσα στη λίστα εκτός από το group. Οπότε αυτές τις στήλες θέλουμε να τις κάνει combine και πώς θα τις συνδυάσει? Θα συνδυάσει όλες τις τιμές. Εδώ το combine μας λέει ότι παίρνει δύο ορίσματα πρακτικά. Text as list, το underscore σημαίνει το each item από την προηγούμενη αναφορά και separator είναι το κόμμα κενό που είπαμε και πριν. Και τέλος, πώς θα ονομάσουμε τη στήλη? Tags. Και πάρα πολύ ωραία, το κάνει και εδώ. Οπότε, close and load και το εμφανίζει σε αυτό εδώ το πινακάκι. Πάρα πολύ κομψό.